Πιλάδη, πρόσεχε μη σε δει κανένας. Έχω το νου μου. Λες να είναι αυτός ο ναός της Άρτεμις? Ναι, αυτός πρέπει να είναι. Επιτέλους, φτάσαμε στο προορισμό μας. Ορέστη, κοίτα. Ο βωμός είναι βαμμένος με αίμα. Βλέπεις αυτά τα κρανία εκεί πάνω? Ναι, είναι αποσπαγμένους ξένους. Γι' αυτό ας έχουμε τα μάτια μας ορθάνυχτα. Πότνια, σεμνοτάτα, ζανός γένεθλον, χαίρε χαίρε μυοκόρα. Μου συντρόφισσες εδώ στα ξένα. Απόψε άσχημο όνειρο μου πέδεψε τον ύπνο. Πολύ φοβάμαι πως δεν ήταν ένα απλό ξεγέλασμα της νύχτας. Γι' αυτό με βλέπετε έτσι να σπαράζω. Πες μας τι είδες? Τον αδερφό μου Ορέστη είδα πεθαμένο στην αγκαλιά της κρύας γης να γέρνει. Λύστε τα χέρια τους. Οι ξένοι τώρα ανήκουν στη θεά. Εσείς καλές μου φίλες πηγαίνετε μέσα στο ναό και με την προσευχή σας να γιάσετε το μύρος. Κακόμοιροι ξένοι. Ποια μάνα τάχα να σας γέννησε? Ζουν οι γονείς σας. Έχετε αδέρφια. Λογίζομαι τον πόνο τους όταν θα πάρουν το πικρό μαντάτο για τον πρόωρο χαμό σας. Έρχεται ο βασιλιάς! Κάντε στην άκρη! Πού είναι η Ελληνίδα η ιερία του ναού? Και οι ξένοι πού είναι? Γιατί δεν είναι πλάι στο βωμό, έτοιμοι για θυσία? Έρχεται η Φιγένη αρχοντά μου μέσα από το ναό. Κόρη του Αγαμέμνονα, γιατί κουβαλάς μαζί σου τα άγαλμα της θεάς? Μη με πλησιάζεις, βασιλιά μου. Το άγαλμα είναι μολυσμένο. Τι θες να πεις? Μίλα! Είναι ακάθαρτη στην ψυχή η ξένη. Πώς το ξέρεις? Είδες κάποιο σημάδι της θεάς? Το άγαλμα ταρακουνήθηκε στο βάφρο του. Ποιος το κούνησε? Μήπως σεισμός? Μόνο του άλλαξε θέση. Από το ναό! Φύλακες του ναού και το βωμόν επόπτες! Ο Θεός ο βασιλιάς της χώρας που είναι? Ανοίξτε τις μανταλωμένες πύλες και καλέστε να έρθει ο βασιλιάς. Τι τρέχει? Γιατί ταράζεις την ηρεμία του ναού με τις φωνές σου? Οι ξένοι το σκάσαν με τ' Άγιο Ξώανο της θεάς. Μπήκα στο πλοίο και ξεμάκρυνα από τη στεριά. Η Φιγένη έφυγε μαζί τους αφού κορόιδεψε το βασιλιά.